Επιτέλους, φίλοι μου, έρχεται η στιγμή που δεν θα χρειάζεται να έχουμε Viber με τις κουραστικές διαφημίσεις και WhatsApp για να στέλνουμε και να δεχόμαστε πλούσιο περιεχόμενο όπως είναι φωτογραφίες και βίντεο. Μετά λοιπόν το απαρχαιωμένο SMS και MMS, ήρθε η υπηρεσία RCS, που σημαίνει Rich Communication Service. Αυτό θα μας επιτρέπει να στέλνουμε φωτογραφίες και βίντεο δωρεάν, όπως κάναμε και με το Viber, όταν έχουμε δεδομένα ή είμαστε συνδεδεμένοι στο Wi-Fi, αλλά αν δεν είμαστε συνδεδεμένοι στο Ιντερνετ, θα μπορούμε και πάλι να στέλνουμε το περιεχόμενό μας με χρέωση του παρόχου μας. Πώς όμως θα ξεχωρίζεις αν χρεώνεσαι ή όχι? Δες το, είναι πολύ απλό και ξεκάθαρο. Όταν αναφέρει RCS, το περιεχόμενό μας θα φύγει μέσω δεδομένων ή Ιντερνετ. Και χωρίς χρέωση. Αν η υπηρεσία δεν είναι διαθέσιμη, τότε εμφανίζεται η ένδειξη SMS στο βελάκι. Αν έχεις λοιπόν Android και θέλεις να ενεργοποιήσεις την υπηρεσία, πήγαινε στο Messages της Google, πάτα το εικονίδιο του λογαριασμού σου και πάτησε ρυθμίσεις μηνυμάτων, γενικά, RCS Chats και σύνδεση με τον πάροχο του δικτύου σου. Επίσης, η Apple από το 2024 δεσμεύτηκε να εντάξει σε όλα τα iPhone την υπηρεσία RCS, γι' αυτό να είσαι άγρυπνος και να περιμένεις την αναβάθμιση σύντομα.